Γεια σας, θα σας δείξω ένα πρόγραμμα γυμναστικής που μπορούμε να κάνουμε στο σπίτι με ένα διάδρομο. Ο διάδρομος είναι ο βασιλιάς των οικιακών οργάνων γυμναστικής. Και αυτό γιατί όταν γίνεται σωστά μας βοηθάει να κάψουμε εκατοντάδες θερμίδες με ασφάλεια και άνεση. Θεωρείται και δικαίως το πιο δημοφιλές όργανο γυμναστικής, το α και το ω δηλαδή, της άσκησης. Και η βασικότερη αιτία είναι ότι τουλάχιστον στην αρχή δεν χρειάζεται να μάθεις τίποτα, απλά πατάς το start και ξεκινάς να περπατάς σιγά σιγά. Και όσο προχωράμε, ασφαλώς και βελτιώνει τη φυσική μας κατάσταση, τότε θα αναζητήσουμε και την αύξηση της ταχύτητας. Ίσως και λίγο ανηφόρα, για να γίνει πιο αποδοτική η άσκησή μας. Σε αυτή την περίπτωση, το εξειδικευμένο προσωπικό των Extreme Stores θα σας βοηθήσει να δημιουργήσετε ένα αυστηρά προσωπικό πρόγραμμα, ώστε τα αποτελέσματα να είναι εμφανή σε μικρό χρονικό διάστημα. Πολλοί μπορεί να αγοράζουν ένα διάδρομο και να περπατούν ή να κάνουν ελαφρύ jogging. Στην αρχή δεν μας ενδιαφέρουν τα προγράμματα. Όμως δεν αγοράζουμε ένα διάδρομο για τον επόμενο μήνα ή τον επόμενο χρόνο. Μια σειρά διαφορετικών προγραμμάτων θα μας κρατούν ζωηρό το ενδιαφέρον και θα μας θέτουν νέους στόχους βελτίωσης της φυσικής κατάστασης και της εμφάνισής μας. Το μεγαλύτερο μοτέρ στους οικιακούς διαδρόμους είναι 3,5 ύπη. Το μεγάλο μοτέρ είναι πολύ σημαντικό για την αντοχή του διαδρόμου. Αντοχή όσον αφορά στο βάρος αλλά και τον αριθμό των διαφορετικών χρηστών σε μια οικογένεια, αλλά και τη διάρκεια ζωής τους σε βάθος χρόνου. Μεγάλη επιφάνεια λοιπόν η μάντα είναι και αυτό πολύ σημαντικό, 54 εκατοστά. Η μεγάλη επιφάνεια, κυρίως στο πλάτος του η μάντα, προσφέρει μεγαλύτερη ασφάλεια και άνεση στην προπόνησή μας και μας επιτρέπει να τρέχουμε ή να περπατάμε χωρίς να προσέχουμε. Για παράδειγμα, εγώ τώρα δεν χρειάζεται να κοιτάζω κάτω. Προχωράω απλά, αυξάνοντας λίγο την ταχύτητα και μπορούμε να κάνουμε αριστερά και δεξιά και δεν έχουμε το πρόβλημα να μην παραπατήσουμε. Deck λοιπόν 22 χιλιόμετρα. Όταν λέμε deck, εννοούμε το ξύλινο δάπεδο πάνω στο οποίο πατάμε. Είναι το σημείο που δέχεται τη μεγαλύτερη καταπώνηση, ειδικά όταν τρέχουμε. Ένα τόσο χοντρό deck σημαίνει αντοχή και μεγάλη διάρκεια ζωής. Αντικρατασμική προστασία σε όλη την επιφάνεια. Ένα θέμα που πρέπει να δώσουμε μεγάλη σημασία είναι η προστασία των αρθρώσεών μας. Στα γόνατα, στους αστραγάλους, στη μέση μας. Η αντικρατασμική προστασία του 116 είναι τόσο προηγμένη που θα απορροφήσει όλους τους κραδασμούς στο περπάτημα και το τρέξιμό μας. Ηχεία και υποδοχή για MP3. Γιατί η γυμναστική είναι θέμα υγείας, προσωπικής εμφάνισης, αλλά το θέλουμε και σαν διασκέδαση, εκτόνωση. Έχοντας λοιπόν αυτή την υποδοχή, μπορούμε να έχουμε τη μουσική που μας αρέσει. Πάμε σιγά σιγά. Ξέρουμε όλοι, μπορούμε να αυξήσουμε την ταχύτητα ή να τη μειώσουμε ανάλογα το επίπεδο της φυσικής μας κατάστασης. Και μπορούμε να ανεβάσουμε ανηφόρα και να κάνουμε διάφορα προγράμματα. Έχουμε πάρα πολλές επιλογές. Είναι από τους ελάχιστους τόσο ισχυρούς διαδρόμους που διαθέτει 4 τρόπους μετακίνησης. Πολλές είναι οι φορές που θέλουμε να αλλάξουμε θέση στο διάδρομο και να το μετακινήσουμε. Αλλά δεν έχουμε βοήθεια και μας είναι πάρα πολύ δύσκολο. Με 4 τροχούς λοιπόν λέμε ότι μπορούμε να το μετακινήσουμε και με ένα χέρι. Δοκιμάστε τον. Τι κάθεστε λοιπόν, πρέπει να ξεκινήσετε. Τουλάχιστον ένα πρόγραμμα γυμναστικής, αν δεν μπορείτε να πάτε σε κάποιο γυμναστήριο, μπορείτε να κάνετε στο σπίτι σας με το βασιλιά των οργάνων γυμναστικής που είναι ο διάδρομος. Ένα ενδεικτικό πρόγραμμα λοιπόν για να κάψουμε λίπος και να βελτιώσουμε τον μεταβολισμό μας είναι να δουλεύουμε καρδιακούς παλμούς γύρω στους 135. Ανάλογα λοιπόν με τη φυσική μας κατάσταση θα επιλέξουμε ένα πρόγραμμα για να μπορέσουμε να έχουμε αυτούς τους παλμούς. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά, περίπου γύρω στο 5. Βλέπετε ότι δεν είναι πάρα πολύ έντονο και αυξάνουμε σιγά σιγά για να αυξήσουμε και τους παλμούς μας. Μπορούμε να επιλέξουμε σιγά σιγά ένα δεκάλεπτο πρόγραμμα και να αυξάνουμε το χρόνο και την ταχύτητα και την ένταση. Προσέξτε λίγο, τα χέρια μας πρέπει να είναι σε ορθή γωνία, η κίνηση γίνεται από τον ώμο, αντίθετο χέρι, αντίθετο πόδι, πατάω φτέρνα και μετά πηγαίνει στη μύτη. Και όταν πηγαίνω προς τα πίσω, προσπαθώ να σφίγγω γλουτό και κοιτάζω ευθεία μπροστά. Αυτό που λέγαμε για το πλάτος του διαδρόμου είναι πολύ σημαντικό για να μην κοιτάζω συνέχεια κάτω, να δω που πάνε τα πόδια μου. Πολλές φορές τα χάνουμε. Έχω αυξήσει το χρόνο τώρα, είμαι περίπου γύρω στο 6 και μπορώ να το πάω ή γρήγορο περπάτημα ή τρέξιμο. Εδώ τρέχουμε, κατεβάζουμε σιγά σιγά
την ταχύτητά μας, αλλά μπορούμε και από τη δεξιά πλευρά του διαδρόμου με το δεξί μας χέρι να κατεβάσουμε την ταχύτητα ή αν δεν αντέχουμε καθόλου, τραβάμε το κόκκινο κουμπί. Εδώ. Αλλά προσέξτε να έχετε τα χέρια σας εδώ και να κρατηθείτε σταθεροί. Να είστε καλά, εύχομαι καλή επιτυχία. 3 φορές την εβδομάδα. Αν κάνετε ένα πρόγραμμα τέτοιο, μπορούμε να βελτιώσουμε τη φυσική μας κατάσταση και το μεταβολισμό μας.